Λοιπόν, κάτσε να... να κουμποθώ να μην φαίνομαι στο βίντεο έτσι, εντάξει. Αλλά δεν θα το κόψω, να ξέρεις, έτσι θα το βάλω. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι πήραμε. Για αρχή. Πήραμε ένα χαλί. Για την κουζίνα. Τι πρέπει να τα ανοίξεις? Δεν είναι πάρα πολύ όμορφο. Πόσες διαστάσεις? Πόσες διαστάσεις είναι? Λοιπόν, όχι, ναι, να πούμε κιόλας. Είναι ένα 20 επί ένα 40. Εγώ το θέλω για μόνο κάτω από το τραπέζι. Δεν θέλω να εξέχει πάρα πολύ. Θέλω απλά να πατάς πάνω σε αυτό την ώρα που κάτσε και τρως. Για να μην γίνεται κεφάλι. Μόνο εκεί το θέλω. Οπότε με βολεύει να είναι μικρό. Μετά πήραμε αυτό το σιτάκι που είναι vlog και καλά. Α, είναι αυτό που σου ακολουθεί και καλά. Α, όχι. Είναι σταθερό. Εσύ το κρατάς, τι εννοείς? Έλα, γιατί είναι διαφημίσαν, είναι που σου ακολουθεί, δεν γι' Α, αυτό. όχι. Α, πρέπει να το κόβουμε κιόλας. Δεν μπορώ. Άρα θα το ανοίξεις τώρα. Ναι, να το δούμε. Λοιπόν, πήραμε ένα τρυποδάκι για το κινητό. Όλα αυτά τη μαλακιούλα έχουνε. Ναι. Είδες που χρησιμεύει αυτό το μίνι το κοπίδι? Ναι, το κοπιδάκι όντως. Ναι. Δεν πήραμε. Θα είναι επόμενη αγορά. Ναι. Στο επόμενο θα πάρουμε το... Κολώνεις να μπεις να πάει. 2 λεπτά για να πάρει ένα κοπιδάκι μπορώ να περάσω. Το πετάγουμε στη τσάντα σου. Πέτα. Λοιπόν, για να δούμε το τρυποδάκι. Νομίζω, αν είναι αυτό που μου είχε κάνει ο φίλος μου Πέτρος τώρα, το είχα ξαναπάρει. Είναι καλό, άντεξε. Βέβαια εγώ είμαι λίγο τσουμπαλό τέτοια, οπότε θα ξαναπετάω μέσα. Οπότε κάπου στο τρίμηνο το χάλασα. Αλλά ναι, αυτό είναι, το ίδιο είναι. Είναι ωραίο, ανοίγει έτσι. Αυτό είναι το αφήνεις πάνω στο τραπέζι. Ναι, είναι για το... δεν έχω ιδέα από αυτά. Είναι για το τραπέζι. Και αυτό κουμπώνει εδώ και μπαίνει το κινητό. Δες, επειδή εγώ έχω τη βάση εδώ πέρα, κάνει και για το ταμπλό μου, ας πούμε, άμα θέλω. Γαμάτο. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, το ξαναβάζουμε μέσα. Πήραμε κάτι κοκαλάκια για τα μαλλιά. Τώρα αυτά, εγώ ένα 50, το χαλί βέβαια αυτό είναι, δεν σου πάω. 20 είχαμε πει, 50. Ναι. Θα κεράσεις καφέ. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ring light για το... αλλά είναι αυτό που μπαίνει στην κάμερα του κινητού πάνω, δεν είναι... Τώρα θα θέλει μπαταρίες, θεωρείς αυτό? Α, είναι με φόρτιση. Από πού να ανάβει? Γαμάτο. Τι εννοείς? Μήπως τον άδει αυτό? Α, από εδώ. Α, καλέ. Α, παιδιά, είναι δυνατό. Λοιπόν. Μαλάκα γάμισε. Και δυναμώνει κι άλλο. Αυτό είναι, 3 σκάλες. 1, 2, 3. Θα το βάλουμε κιόλας. Αυτό πώς το πήρες? Αχ, τώρα είναι και περίπου. Στην απόδειξη 2 ευρώ. Ξέρω εγώ κάτι τέτοιο. Καλή αγορά. Λοιπόν, μπορώ να πω ότι γι' αυτό έχεις ιδέα. Δεν ξέρω. Κάπου είναι η απόδειξη. Θα σας πω και μετά. Κάτσε να το βάλουμε κιόλας να δούμε. Πώς μπαίνει, έτσι. Μπαίνει. Ρε φίλε, τέλειο. Και αυτή είναι η πρώτη σκάλα. Και τα αφήνεις. Η δεύτερη σκάλα. Και η τρίτη σκάλα. Κορίτσι, ό,τι φίλτρο μετά τίποτα, Άρα είναι πάρα πολύ καλό, Δες. Είναι όντως καλό, τίμιο. Και έχει μέσα και καλωδιάκια USB. Δεν είναι το έψη, είναι το μικρό, το κανονικό, το κλασικό. Πήραμε ένα καλτσονάκι μαύρο και πήραμε και τέτοιο ring light. Λοιπόν, αυτό τώρα είναι και μεγάλο θεωρητικά. Είναι ring light τρυποδάκι. Και αυτό με φόρτιση, λογικά. Αν είναι γαμά είναι. Ναι, είναι και αυτό με φόρτιση. Το τρυποδάκι του είναι... Καλά, παιδιά, αυτό τώρα είναι και τζάμπο, τώρα μην περιμένετε και πάρα πολλά. Να έκανε τώρα αυτό 4 ευρώ. Το κάπου τόσο να έκανε. Το πιο ακριβό ήταν το set, υποτίθεται. Και ανάβει από... Α, έχει κουμπάκι. Οκ. Πρέπει να είναι στο... Έχουμε όμως το αμαξιού. Το βάλουμε στο αμαξιού να δω αν δουλεύει. Ωραία. Α, δουλεύει. Έλα ρε. Για πάρα πολύ καλές αγορές.
Σου πετάω τους. Κοίτα, για 50 ευρώ όλα αυτά μια χαρά. Λοιπόν, παιδιά, είναι και πολύ μεγάλο το καλώδιό του. Για 50 ευρώ, ναι, θεωρώ πως είναι. Μάλλον και το χαλί που κάνει 15. Ναι, κάνει 15 ευρώ μόνο το χαλί, οπότε. Λοιπόν, και είναι τρυποδάκι. Νομίζω είναι λίγο πιο κίτρινο το φως. Είναι λίγο πιο κίτρινο, θεωρώ το φως. Ναι. Κοίτα, πολύ ωραίο. Ανοίγει τους ηλικιοφανιστήρες. Είναι όμορφο και έχει. Κάτσε να σου δείξω μία έτσι. Ναι. Δεις με κάμερα. Φαίνεται. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Έχει σκάλες. Τώρα έχει ένα σήμα εδώ πέρα. Αλλάζει. Αλλά τι αλλάζει? Νομίζω κατεβαίνει και ανεβαίνει. Το κατέβαζες τώρα. Το βλέπεις. Ναι. Τώρα είναι το πολύ χαμηλό του. Τώρα έχουμε και το άλλο βέβαια. Να κλείσω λίγο το άλλο για να δούμε τη διαφορά. Μισό. Κλείνω το άλλο. Αυτό είναι το πολύ χαμηλό του. Δεν φαίνεται καν η διαφορά. Οπότε. Και είδαμε να δούμε το πολύ δυνατό του. Φαίνεται. Ναι. Και είδαμε το πολύ δυνατό του. Ωραία, άμα θέλουμε να κάνουμε live το βράδυ στα μάξι. Ναι, θα κάνουμε. Είναι λίγο πιο κίτρινο σαν φως από αυτό που μπαίνει πάνω στο κινητό βέβαια. Αλλά έχει. Αλλάζει καλέ κιόλας. Έχει και πιο άσπρο, έχει πιο πορτοκαλί. Κορίτσια, τέλος τα φίλτρα. Ναι, ωραίο. Αυτό. Λοιπόν, θα ξανάψουμε το άλλο μας βολεύει, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, το κλείνουμε. Αυτό δεν ξέρω αν φορτίζει και λειτουργεί και χωρίς αυτό ή πρέπει να είναι μόνιμα στην πρίζα. Θα φανεί. Οπότε, αυτό και νομίζω δεν έχει κάτι άλλο. Κάτσε να δω. Να μην δείξεις και τα δικά μου και πήραμε 12 ευρώ. 11,80. Εννοείται, λοιπόν. Τα κοκαλάκια τα δείξαμε. Πήραμε και ένα χελάκι έτσι γιατί για το καλό. Μετά τη λιμπητέρη. Ναι, μετά το 50άρικο, παιδιά, 50άρικο και δεν το παίρνεις και χαμπάρι. Και για την ακρίβεια, για να σας πω κιόλα, 44 και 14 έκανε. Η βάση στήριξης κινητού 1,99 το τρυποδάκι για το κινητό. Το ring light 2,49. Το hell εντάξει, 89 cents για όποιον ενδιαφέρεται. Και το νεράκι που πήρε 25 cents για όποιον ενδιαφέρεται. Το καλτσόν έκανε 4 ευρώ το μαύρο, το άλλο το που έκανε 3 ευρώ. Το LED ring light, το τρυποδάκι έκανε 4 ευρώ, το πιο μεγάλο. Τα κλαμεράκια έκαναν 1,99. Το set vlog για το κινητό που δεν το άνοιξα ποτέ τελικά, είναι αυτό που μπορείς να το ανοίξεις. Να το δείξουμε και αυτό, γιατί δείχνει ότι έχει και μικρόφωνο αυτό μέσα. Μικρόφωνο έχει. Ναι. Έκανε. Πόσο έκανε? Έκανε 10 ευρώ, 9,99. Το χαλάκι έκανε 14,99, 15 ευρώ. Και αυτά. Να δούμε και το τελευταίο. Από τα Ισμελικιούλες. Είχε αυτό, δεν ξέρω γιατί είναι απ' έξω. Λοιπόν, είναι αυτό. Το οποίο δείχνει τώρα ότι έχει ένα μικρό. Δεν θα το συναρμολογήσω τώρα, θα το δούμε κάποια άλλη στιγμή αν δουλεύει. Έχει το μικροφωνάκι, δείχνει ότι έχει το τρυποδάκι που το κρατάς, έχει φως, βάση για το κινητό και έχει και αυτό λογικά για να. Ναι, είναι για το μικρόφωνο, για να συνδέεται το μικρόφωνο σου και αυτά. Λοιπόν, αυτά πήρα εγώ και θα δείξουμε τώρα και τις Ελένης. Το οποίο το κορίτσι μου πήρε κλαμεράκια. Αχ, αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Έχει το διάλειμμα. Ναι, αυτά πιο μεγάλα. Η Ελένη έχει παιδιά πάρα πολύ μακρύ μαλλί και πολύ μαλλί, οπότε τι να τις κάνουν τα μικράκια. Πήρε αναπτήρες, φανατική καπνίστρια. Μην καπνίζετε, δεν κάνει καλό. Πήρε λαστιχάκια. Πήρε κάρσες, καρσούλες. Και πήρε και άλλα λαστιχάκια. Ποτέ δεν είναι άχρη, εγώ τα χάνω, δεν ξέρω. Και εγώ ναι, εγώ σαν και τις κάλτσες και τα λαστιχάκια τα χάνω. Δεν ξέρω καν που είναι. Και ένα χέλ. Και ένα χέλ το κορίτσι μου. 11,80. 11,80. Αυτά, γι' αυτό μου φάνηκαν πάρα πολύ λίγα. Για τα 11 ευρώ τέλος πάντων. Αυτά που πήρε, αλλά μόνο οι καλτσούλες και αυτά φάνανε. Λοιπόν, πήραμε αυτά. Κλείνουμε. Φιλάκια. Τα λέμε. Αυτά.